Αυτό που κατασκεύασα τόσο καιρό είναι επιτέλους έτοιμο. Τα βιβλία μου! Κοίτα, ίσως να βάλω αυτό λίγο αλλού και... Ντάντι, σου έχω νέα. Πες, τι νέα? Μας κάνανε update. Έλα, πες γρήγορα. Τι πράγματα μπήκανε? Πρώτον, η Β πλέον έχει το δικό της map. Τυχερή, μακάρι και εγώ να είχα κάποιο map. Και μπήκε νέο stone, ο Blood. Τέλεια! Μπορούμε να κάνουμε πλέον solo run. Μην βιάζεσαι, για να τον πάρεις πρέπει να κάνεις κάποια πράγματα. Τι πράγματα? Να έχεις 3.000 σίκο. Ωραία παιδιά! Να έχεις 3.000 σίκο. Τσεκ. Να έχεις το master του Λούι. Τσεκ. Και το master της Γιάτα. Τσεκ. Actually, δεν είναι και τόσο check. Γιατί? Μου λείπει μόνο ένα quest και έτσι θα ολοκληρώσω το mastery μου. Τότε πρέπει να ζητήσω βοήθεια από τους Toons. Λοιπόν παιδιά, ακούστε το σχέδιο. Εγώ θα πάω πίσω από το... Έλα τώρα! Λοιπόν παιδιά, Εγώ θα πάω πίσω από τον Ντάντι. Και η Σέλη δεν θα πρέπει να φαίνεται στο πλάνο. Καταλάβατε! λοιπόν παιδιά, ακούστε το σχέδιο. Εγώ πάω πιάνω τον Ντάντι ως Ρίμπο Του σπάει το κεφάλι. και η Πόπη αρχίζει και το σκοτώνει. Καλή ιδέα ακούγεται. Αχα, θα συμφωνήσω κι εγώ. Καλή ιδέα, Τζιτζι. Δεν θέλω καν να ξέρω τι συζητάνε αυτοί, απλά πάω να βρω τους Toons. Μισό λίγο να εξηγήσω κάποια πράγματα. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται δεν έκανα record το υπόλοιπο σημείο, οπότε θα το πω τώρα. Ο Ντάντι πήγε να βρει τους Toons, αλλά όλοι οι Toons ήταν απασχολημένοι βλέποντας show. Οπότε αυτός βλέπει δίπλα έναν υπολογιστή, βλέπει τους Toons, τους κοιτάει και τους δύο μαζί και του έρχεται η ιδέα για το tier list. Μπαμ. Και όπως καταλάβατε, η ιδέα του Ντάντι ήταν το tier list. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Νομίζω όλοι ξέρουν τι είναι το tier list. Βάζουμε τις εικόνες με ό,τι θέλουμε να έχουν οι εικόνες. Δεν είναι αυτό που νομίζετε. Εγώ έχω βάλει τους Toons και έχουμε 5 κατηγορίες. Πρώτη είναι γιατί υπάρχει στο παιχνίδι. Μετά είναι μπραχ. Δεν είναι είναι κακός, αλλά όχι τόσο κακός. Καλός, καλή. Τέλειος, τέλεια. Και σιγματούν. Ξεκινάμε με την Τίγκαν. Λοιπόν, Τίγκαν. Με την Τίγκαν είχα φτάσει τον πιο μακρινό μου όροφο. Είναι ουπί, αλλά είναι και για σιγματούν. Επόμενος, ο Λουί. Ο Λουί, όσο χάνει ζωές γίνεται πιο τέλειος. Οπότε ας πάμε. Θα πήγαινε μπραχ γιατί είναι ένας κανονικός. Μετά θα πάει εδώ και κάπου εδώ θα πάει. Θα πάει στο τέλειος. Έχω φτάσει αρκετά μακριά με αυτόν, οπότε σημαίνει πως είναι καλός. Γιάτα. Τώρα η Γιάτα θα πρέπει να είναι καλή, αλλά επειδή κάνει πολύ γρήγορα τις μηχανές θα πάει μαζί με το Λουί τέλεια. Ρούντι. Φωτίζει καλά, έχει καλό ability, παλιά ήταν από τους αγαπημένους μου, αλλά είναι καλός. Εντάξει, δεν είναι και πάρα πολύ καλός να πεις wow,
Ένας τέλειος τουν. Όχι, είναι normal. Coal. Είναι μια αντιγραφή του Pebble, μόνο που κάνει και extracting. Οπότε θα μπει... Nope, στο καλή. Ginger. Είναι μια αντιγραφή του κόσμου. Μόνο στο skill check είναι καλή και γι' αυτό θα την έβαζα τέλεια, αλλά όχι, είναι μπραχ. Μπραχ. Κόκο. Αρκετά καλή. Το Boom είναι καλό. Αλλά το item δεν είναι καλό, οπότε μπραχ. Είναι η ιδέα μου. Είπα ότι το Boom είναι καλό και ότι το item της είναι κακό. Τι φάση. Flutter. Έχει αρκετή στάμινα, που αυτό για μένα είναι το καλύτερο πράγμα στον κόσμο. Μετά, τι άλλο, έχει τέλειο ability που μπορείς να ξεφύγεις, ακόμα και αν δεν έχει στάμινα, και μπορείς να στρίψεις, να κάνεις κάπως Οπότε θα μπει... τέλειος. Flight. Όχι κάτι τρελό. Δεν τρέχει αρκετά γρήγορα. Skill check mech. Οπότε μπραχ. Blood. Κανένας δεν περίμενε ότι θα γύρναγα αυτό το βίντεο όταν ήταν ο Blood. Βέβαια όντως είναι αλήθεια αυτό που έλεγε ο Dandy πριν, ότι δεν έχω όλο το mastery της για να τον πάρω και βαριέμαι να το κάνω. Τώρα ο Blood. Να μπει. Ο Blood σώζει ζωές, τον ανεβάζουμε κατηγορία. Είναι γρήγορος. Έχει αρκετούτσικη στάμινα, αλλά δεν έχει καλό skill check, οπότε το skill check το κατεβάζει πάρα πολύ, οπότε θα πάει στο καλός. Exxon. Την πρώτη φορά που έπαιξα μαζί του είχα φτάσει floor 19. Το ability του δεν είναι κάτι τρελό, οπότε πάμε στο καλός. Επόμενος, ο Finn. Είναι σαν την Shelly, μόνο που έχει μόνο το ένα από τα δύο ability. Οπότε θα πάει στο καλός, γιατί είναι καλή αντιγραφή. Poppy. Σίγμα το και εντάξει, θα πάει στο καλή, γιατί είναι μέτρια. Sprout. Καλός για ομάδες. Πολύ. Εγώ θα τον βάλω τέλειο, γιατί δεν βοηθάς τον εαυτό σου, βοηθάς τους συμπαίχτες σου. Britney. Μια αντιγραφή της V, και αυτό είναι καλό, γιατί είναι καλό να βλέπεις που είναι οι tunes. Βέβαια μπορείς να το κάνεις μόνο στο σκοτάδι, οπότε θα πάει στην καλή. Κόσμο. Θα τον έβαζα και τέλειο, αλλά με ενοχλεί το skill check, οπότε θα πάει στο καλός. Boxten. Νομίζω καταλάβατε ήδη. Pebble. Sigma Toon. Ό,τι καλύτερο για distract. Μέχρι και ο πιο noob μπορεί να κάνει distract με Pebble. Και σας δίνω tips. Βέβαια ποιος δεν θα το ξέρει, αλλά εγώ το λέω μπας και δεν το ξέρετε. Να βάζετε όταν θέλετε να κάνετε distract με Pebble το Speedy Shoes και το Dog Plus. Τα trinkets αυτά βάλτε. Razzle and Dazzle. Γιατί υπάρχει, γιατί τη μία πάει λες και κουφαλάει 100 κιλά πάνω του, και την άλλη πάει βολίδα, αλλά
δεν κάνει καθόλου γρήγορο extract. Και όλο αυτό εμένα με μπερδεύει. Toodles είναι καλή, βοηθάει να πάρει τον Pebble. Θα την έβαζα μπραχ, αλλά επειδή βοηθάει για τον Pebble θα πάει στο καλή. Dandy Sigma Toon. Για όσους δεν ξέρουν, μπορείς να πάρεις τον Dandy αν το ζητήσεις από τους developers να στον δώσουν για λίγο, νομίζω, ή άμα είσαι developer. Ο Dandy έχει 5 αστέρια στα πάντα, δεν ξέρω τι ability έχει, αλλά ναι, Goob. Καλός για distract, βέβαια, και για extract εμένα μου φαίνεται καλός, αλλά θα πάει στο... ναι, καλός. Good boy. Bobette. Ίσως και από τους καλύτερους που βγήκαν στο παιχνίδι Sigma Toon. Γιατί πες ότι δεν έχεις στάμινα, που αυτό είναι το χειρότερο πράγμα σε όλο τον κόσμο, και πού να πας, θα κρυφτείς. Roger. Όχι. Κάτσε να το αναλύσω. Είναι καλούτσικο στο extract πάω να πω. Και έχει και καλό skill check, αλλά η στάμινα του είναι ok, αλλά για την ταχύτητα που έχει, μπραχ. Glisten. Συνήθως δεν με νοιάζει το stealth, αλλά όταν είναι ένα με νοιάζει πολύ, οπότε θα πάει στο τέλειος. Εννοώ στο καλός. Άστρο. Οκ. Μια χαρά. Μπορεί να δώσει στάμινα στους παίχτες. Είναι κάτι σαν supporter. Οπότε θα πάει στο τέλειος, γιατί είναι και main. Τίσα. Μπρα. Κάτσε, όχι. Εδώ. Μπραχ. Κόνη. Μπορεί να έχει λίγη στάμινα και γι' αυτό θα την έβαζα, γιατί υπάρχει. Αλλά το ability της τη σώζει, οπότε θα πάει στο καλή. Scraps. Θα την έβαζα στο μπραχ, αλλά με το νέο buff που τις έχουν κάνει, σχετικά νέο, πριν από 1-2 μήνες βγήκε, την έκανα να βλέπει που είναι οι μηχανές, γιατί πλέον μπορεί να πιάνεται. Οπότε είναι κάτι σαν V, αλλά με άπειρο ability. Οπότε θα πάει στο τέλεια. Πάμε τώρα στη V. Sigma Toon. Ό,τι καλύτερο. Είναι και Britney και Scraps σε ένα. Και έχει καλύτερα στατιστικά. Σερίμπο. Γιατί τον βάλατε? Γιατί? Για να λένε τα νουμπάκια, πήρα Σερίμπο, είμαι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Όχι, δεν είσαι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Είσαι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Γιατί να φλεξάρεις ότι έχεις τον Σερίμπο? Συνεχίζουμε. Τελευταία, η Gigi. Gigi. Λοιπόν, αν είδες το τελευταίο βίντεο, που λογικά το είδες, εκτός αν δεν το είδες, πήγαινε. Περιμένω. Πήγαινε, δες το. Κάνε pause το βίντεο. Όχι, περιμένω. Πήγαινε, δες το. Νόμιζες ότι τώρα θα έλεγα πάλι καλά που το είδες? Όχι, πήγαινε, δες το, είπα. Πήγαινε. Οκ, λογικά πήγες. Τώρα, για να δούμε που θα πάει Gigi. Gigi.
να πήγαινε στο Καλγαλά. Έχει καλό ability, μπορεί να δώσει μέχρι και medkit και τρέχει αρκετά γρήγορα, αλλά στάμινα. Τέλεια. Και αυτή ήταν η λίστα. Δείτε την εδώ. Α, και δεν δώσαμε τίτλο. Τίτλος η λίστα με τους Toons. Μπαμ. Μπαμ, αυτό ήτανε. Επίσης δεν είναι εντάξει όπως λέει πριν, γιατί λείπει ακόμα ένας Toon που δεν έβαλα. Είναι η Basie. Λοιπόν, η Basie είναι αυτό που περίμενα τόσο καιρό να γίνει στο παιχνίδι. Κάποιος να μπορεί να πετάει τα items, όπως έκανε και το Doors. Λοιπόν, οπότε αφού είναι αυτό και μπορεί να κουβαλάει και 4 items, μπαίνει στο Sigma Toon. Τώρα εσύ πήγαινε να δεις άλλο βίντεο, αλλά αν έμεινες μέχρι το τέλος, respect. Subscribe, like, όπως έχω πει και σε άλλο βίντεο. Το like μου αρέσει εμένα περισσότερο. Κάνε απλά ένα like να δω ότι σου άρεσε. Το subscribe, ok, άμα θέλεις να τα δεις όλα τα βίντεο, κάντο. Σε προκαλώ, μην κάνεις subscribe. Good boy.